Έτοιμος. Έσκασε. Τα λέμε! Έσκασε. Δεν ξέρω αν έσκασα. Δεν έσκασε ρε. Παίρνει κι άλλο. Ωραία φίλε. Πω μαλάκα άναψε. Έλειωσε σου λέω ρε. Αυτό είναι κυρίες και κυρίες, κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε το δάχτυλό μου. Έλειωσε τσίχλα το καταφρόν. Κάνει κανείς αυτό. Παίρνει αυτό. Κοίτα εδώ. Να σου πω, κοίτα εδώ, κοίτα η κάτω, κοίτα από κάτω.